Γεια σας από την ομάδα Αυτάρκειας. Πικτίνι, σπιτική πικτίνι από Κιδόνια. Τη χρησιμοποιούμε για μαρμελάδες, για ζελέ και οτιδήποτε άλλο φτιάχνουμε. Πάμε όμως να δούμε πώς το φτιάξαμε. Τα κιδόνια τα έχουμε κόψει σε κομμάτια. Είναι με τη φλούδα, τα κοτσάνια, τα σπόρια τους. Απλώς τα έχουμε ζυγίσει. Είναι 2.800. Αυτά θα τα βάλουμε σε μια κατσαρόλα. Σε αυτή την ποσότητα κιδονιών θα ρίξουμε 1800 ml νερό. Και επίσης 4 κουταλίες σούπες λεμόνι. Την κατσαρόλα θα τη βάλουμε στη φωτιά, σε μέτρια φωτιά. Θα κλείσουμε το καπάκι. Από τη στιγμή που θα αρχίσει να βράζει θα μας πάρει γύρω στα 40 με 45 λεπτά. Πέρασαν 40 λεπτά. Τώρα θα τα πατήσουμε λίγο με την πρέσα του πουρέ. Στη συνέχεια θα τα αφήσουμε για 10 λεπτά ακόμη, χωρίς καπάκι. Τώρα θα αδειάσουμε το περιεχόμενο σε ένα σουρωτήρι, στο οποίο έχουμε τοποθετήσει ένα τουλπάνι. Αυτό θα το αφήσουμε τώρα να στραγγίξει όλη νύχτα. Δεν θα το πιέσουμε, δεν θα το πειράξουμε καθόλου. Θα το αφήσουμε μόνο του να βγάλει τα υγρά του. Οι ώρες πέρασαν, η πικτίνη έχει στραγγίξει και τώρα θα πρέπει να την τεστάρουμε για να δούμε αν είναι έτοιμη. Σε ένα ποτηράκι θα ρίξουμε καθαρό ενόπνευμα ή αλκοολούχο λοσιόν, θα πρέπει να είναι 95% σε ενόπνευμα. Και μέσα εδώ θα ρίξουμε ένα κουταλάκι από την πικτίνη μας. Θα περιμένουμε ένα λεπτό. Στη συνέχεια προσπαθούμε να πιάσουμε την πικτίνη με το κουταλάκι. Βλέπουμε ότι δεν τρέχει καθόλου, έχει πήξει, άρα η πικτίνη μας είναι πανέτοιμη. Τώρα θα πάρουμε την κατσαρόλα και θα τη βάλουμε ξανά στη φωτιά. Ίσα ίσα να πάρει μία βράση, για να προχωρήσουμε στην κονσερβοποίηση. Τώρα θα βάλουμε την πικτίνη στα βαζάκια μας. Τα βαζάκια φυσικά είναι αποστηρωμένα, όπως και τα καπάκια που θα χρησιμοποιήσουμε. Σε κάθε βάζο 370 ml προσθέτουμε και μία κουταλιά του σούπα ζάχαρη. Συνεχίζουμε έτσι φυσικά και με την υπόλοιπη ποσότητα. Αφού πρώτα κλείσουμε αυτό το βάζο, έχουμε κλείσει τα βαζάκια μας. Βέβαια για καλύτερη κονσερβοποίηση θα τα βάλουμε τα βαζάκια μέσα σε μια κατσαρόλα με μια πετσέτα στον πάτο για 10 λεπτά μέσα σε νερό που βράζει. Όπως είπαμε λοιπόν θα τα αφήσουμε να βράσουν για 10 λεπτά.
Θα πρέπει το νερό φυσικά να μην καλύπτει τα βάζα. Βγάλαμε τα βαζάκια, τα σκουπίσαμε καλά, τα γυρίσαμε ανάποδα και θα τα αφήσουμε να κρυώσουν. Τα βάζα μας έχουν κρυώσει, έχουν σφραγίσει. Αυτά τώρα μπορούμε να τα, από τη στιγμή που έχουν κονσερβοποιηθεί, μπορούμε να τα αποθηκεύσουμε σε ένα ντουλάπι, σε ένα δροσερό μέρος. Η ποσότητα της πικτίνης που βγήκε είναι γύρω στο 1,5 λίτρο και μπορούμε να τα αποθηκεύσουμε για να χρησιμοποιήσουμε όλο το χειμώνα. Το πόση ακριβώς πικτίνη χρησιμοποιούμε δεν είναι απόλυτο, εξαρτάται από την περιεκτικότητα της πικτίνης και φυσικά το είδος της μαρμελάδας που θα φτιάξουμε. Για παράδειγμα, αν θέλουμε μαρμελάδα φρούτων που περιέχουν χαμηλή πικτίνη, θα χρειαστούμε μεγαλύτερη ποσότητα. Για παράδειγμα, σε 4 φλιτζάνια φρούτων χαμηλής πικτίνης θα βάλουμε 2 τρίτα του ίδιου φλιτζανιού πάντα από την πικτίνη την σπιτική που έχουμε φτιάξει. Αν είναι μαρμελάδα φρούτων που έχουν υψηλή περιεκτικότητα, τότε θα χρειαστεί το 1 τρίτο του φλιτζανιού ή ίσως και καθόλου. Καλή επιτυχία! Και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε και το καμπανάκι ώστε να ενημερώνεστε πάντα πρώτοι κάθε φορά που ανεβαίνει ένα βιντεάκι στο κανάλι μας.